Θα βγει κάποτε, είναι που θα είναι με τη συνεννόηση και με τη συγκατάθεση των μεταναστών. Οι μετανάστες σε κάθε χώρα, προπαντός στην Αμερική, είναι η ενέργεια που δίνει δυναμικό. Αν ήσουν λογική και αν ήσουν αποδοτική, θα αγκάλιαζες τους μετανάστες. Μου λες βλακίες. Φέρεσαι σαν βλάκας και μου λες βλακίες. Είσαι καθηγητής και δεν απαντάς έξυπνα. Ο οικογενειάρχης ο Έλληνας δεν έχει μεροκάματο. Οι Έλληνες οι οικογενειάρχες δεν έχουν μεροκάματο. Γιατί να έρθουν μετανάστες από τη στιγμή που τα μεροκάματα δεν αρκούν για μας? Γιατί είναι σε απόγνωση στη δική τους χώρα και επειδή η Ελλάδα έχει νησιά και είναι κάπως δεν μπορεί να κρατήσει τα σύνορά της, είναι το τι θα συμφωνήσουμε απόψε είναι ότι η Ευρώπη πρέπει να μην αγνοήσει αυτό το διλέμμα που έχει η Ελλάδα. Πρέπει να βοηθήσει την Ελλάδα και οι λαθρομετανάστες. Οι λαθρομετανάστες είναι 98% και το 2% είναι μετανάστες. Βεβαίως και να έρθουν στην Ελλάδα, είναι ένας ευλογημένος τόπος, μια υπέροχη πατρίδα, να έρθουν μετανάστες, οικογενειάρχες και να κατοικήσουν ήρεμα. Οι λαθρομετανάστες, αυτοί που έρχονται και κλέβουν και σκοτώνουν και έχουν βρωμίσει την Ελλάδα, γιατί πρόσεξε λίγο, ξέρεις πολύ καλά με τη Frontex τι γίνεται. Η Frontex, αυτή η κατασκοπευτική τάχα αρχές, κάθονται στα σύνορα και φυλάσσουν τα σύνορα πια. Τα σύνορα της Ελλάδος έπρεπε να φυλάσσονται από το στρατό τον ελληνικό και όχι από τη Frontex. Τι κάνουν εκεί? Να ακούει και ο ελληνικός λαός. Η Frontex λοιπόν φυλάει τα σύνορα και όταν πηγαίνει κάποιος ξένος από την Πάτρα π.χ. να φύγει να πάει στην Ιταλία, γράφουνε πάνω στα χαρτιά του χώρα Ελλάς. Όταν περάσει στην Ιταλία και διαβάζουν Ιταλοί χώρα Ελλάς, τον επιστρέφουν πίσω. Γιατί η Frontex φυλάει τα ελληνικά σύνορα και βάζει στον Πακιστανό, αυτός που είναι ο Αφγανός, γιατί να φαίνεται ότι είναι Έλληνας? Γιατί τον γυρίζω στην Ελλάδα? Μου λέτε? Δεν είμαι σε θέση να σε πω αυτό, αλλά ξέρω ότι σε κάθε μειονότητα θα έτσι γράφουν οι δημογράφες, αυτοί που κάνουν τέτοια ανάλυση, 10% που θα είναι λίγο σκάρτη. Οι πιο πολλοί λαθρομετανάστες είναι έντιμοι άνθρωποι που μαζεύουν τα φρούτα σας, που μαζεύουν τα φρούτα και Είσαι πολύ έξυπνος. Μα τα θέα τι είσαι, έξυπνος ή βλάκας? Θα απαντάς έξυπνα ή θα μου απαντάς βλακίες? Άμα ακούω εσένα γίνομαι πιο βλάκας, αποβλακώνομαι. Μα είσαι βλάκας. Αυτά που λες ούτε καν τα πιστεύεις. Ο ίδιος δεν πιστεύεις αυτά που λες. Δεν θα μπορούσες να φας απόψε αν ο λαθρομετανάστης δεν δούλευε για ένα κομμάτι ψωμί. Οι Έλληνες δεν δουλεύουν στην... Δυστυχώς το πολιτικό μας σύστημα είναι σάπιο. Δυστυχώς. Οι συνθήκες στην Ελλάδα κάνουν τους λαθρομετανάστες να θέλουν να μείνουν. Αυτή είναι η αλήθεια. Με τις ευλογίες της κυβερνήσεως. Έχω ανταμώσει λαθρομετανάστες που θέλουν να φύγουν. Θέλουν να πάνε στη Σκανδιναβία. Ένας Αφγανός στο Αφγανιστάν άμα κλέψει θα του κόψουν το χέρι. Εδώ έρχονται και σκοτώνουν, μπαίνουν λίγο φυλακή και ξαναβγαίνουν πάλι. Λάθος. Αυτό εδώ δεν είναι σωστό. Άννα, ένα λεπτό. Έχω μια Κροάτρια από τη Θεσσαλονίκη. Άλλη. Ναι, άλλη ακροάτρια. Άννα, ένα λεπτό να πω. Άννα, συγχαρητήρια. Κοπάνισε τον προφέσορ. Εγώ, παιδιά, δεν είναι να το κοπάνισε τον προφέσορ. Είμαι να υπάρχει μια καλή συνομιλία. Ρωτάει η ακροάτριά μας από τη Θεσσαλονίκη. Προφέσορ, έχεις απόλυτο δίκιο. Διαφωνώ με την Άννα αυτό που λέει. Έχεις απόλυτο δίκιο. Διαφωνώ με την Άννα. Ατράντακτα. Εγώ μένω στη Θεσσαλονίκη, λέει το γράμμα της, και ο πατέρας μου είναι Εβραίος και εγώ είμαι Εβραία. Άκου τι μου λέει τώρα. Ο πατέρας μου έχει μεγάλα καταστήματα
Βέβαια, τι θα έχει ο Εβραίος στη Ένα λεπτό, Α, σας παρακαλώ να ολοκληρώσω. Παιδιά, να ολοκληρώσω. Ένα λεπτό να ολοκληρώσω, προφέσορ. Άννα, ένα λεπτό να ολοκληρώσω. Προτείνω να παχτείτε πάλι, ένα λεπτό. Προφέσορ, να ολοκληρώσω το... Παιδιά, για το όνομα του Θεού, σταματήστε ένα λεπτό για να ολοκληρώσω το γράμμα της ακροάτριάς μας από τη Θεσσαλονίκη. Λέει η ακροάτριά μας, διαφωνώ με την Άννα, συμφωνώ με τον προφέσορ. Να έρχονται κι άλλοι λαθρομετανάστες. Ένα λεπτό, Άννα, να ολοκληρώσω το γράμμα. Σε ενδιαφέρει αυτό, Άννα, σε παρακαλώ, μην με διακόπτεις. Σε παρακαλώ, άκουσε το, σε ενδιαφέρει και εσένα. Προφέσορ, άκουσε ένα λεπτό, τώρα χάσα και τα αυτά. Και λέει τώρα η ακροατριά μας, συγχαρητήρια στον προφέσορ, συμφωνώ μαζί του ότι οι Έλληνες εκμεταλλεύονται τους λαθρομετανάστες και τους βάζουν και δουλεύουν. Και θα ήθελα να πω, αυτό προφέσορ μην διακόψει, εδώ είναι η ουσία τώρα. Εδώ είναι η ουσία, άκουσέ με. Ο πατέρας μου είναι Εβραίος και έχει 150 Αλβανούς και Πακιστανούς